παιδιά, τι ψάχνουμε εδώ? Σε αυτό το εργοστάσιο έχουν ακουστεί πάρα πολλές ιστορίες, πάρα πολλοί μύθοι ότι παρουσιάζει κάποιες ανεξήγητες δραστηριότητες. Πολλοί αναφέρουν και φαντάσματα και κάποιες παρουσίες που βρίσκονται σε αυτό το χώρο. Θα τις μετρήσουμε. Θα βάλουμε μηχανήματα τεχνολογικά να δούμε αν ισχύει αυτό ή αν δεν ισχύει. Πάμε να δούμε. Τι είναι αυτό εδώ? Αυτός ο χώρος πρέπει να χρησιμοποιείται σαν υπόγειο. Να μην ξεχνάμε ότι είχε από τους Γερμανούς την κατοχή και είχε χρησιμοποιηθεί. Και ίσως να κάνει για κάποιο δικό τους. Μπορούμε να μπούμε τώρα εκεί? Δύσκολο. Οι αποθήκες μπορεί να ήταν παλιές ή. Μπορούμε. Αυτό το υπόγειο μπορεί να ήταν από το εργοστάσιο για κελάρι και μετά κατόπιν να χρησιμοποιήθηκε από τους Γερμανούς για κάποια άλλη χρήση. Έτσι, οι αναφορές είναι πάρα πολλές. Πάμε και βασανιστήρια. Ναι, γι' αυτό λέω ότι έχουν γίνει πολλές αναφορές για εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι ένα βλήμα που βρήκαμε τώρα μόλις προχωράγαμε. Αυτό μας πιστοποιεί ότι υπήρχε μια γερμανική δραστηριότητα εδώ κατά την κατοχή, έτσι. Τώρα με το μάτι. Ναι, το κλωτσίσαμε. Εγώ δεν πιστεύω ότι σε αυτό το χώρο μέσα δεν υπάρχει κανένα προσωπικό αντικείμενο. Όταν φύγανε οι Γερμανοί, φύγανε πάρα πολύ γρήγορα. Σίγουρα έχουν αφήσει κάτι εδώ μέσα. Έτσι, να το τώρα, δηλαδή εμφανές ένα βλήμα μέσα στο εργοστάσιο εδώ, για ποιο λόγο να υπάρχει. Σε αυτό το κτίριο έχουν κλείσει όλες τις προσβάσεις. Δεν υπάρχει κάπου να μπούμε μέσα. Βλέπουμε ότι έχουν τσιμεντώσει και έχουν βάλει τσιμεντόλο σε ό,τι παράθυρο υπάρχει και σε ό,τι πόρτα. Παίζουν δύο σενάρια γι' αυτό. Ή για να μην γίνει κάποιο ατύχημα για λόγους ασφάλειας, ή κάτι θέλουν να κρύψουν που δεν θέλουν να το βλέπει ο κοινός ο κόσμος. Μάλλον το δεύτερο βρωμάει. Παιδιά, κλεισμένα όλα, εσείς έχετε εμπειρία στο θέμα. Συμπέρασμα. Εντάξει, κάτι κρύβει, σίγουρα. Το παράδοξο σε αυτό το κτίριο είναι ότι οι κατακόμβεις τους έχουν ανοιχτά, να μπορεί να πέσει οποιοδήποτε δηλαδή βράδυ μέσα, χωρίς καμία προστασία, ενώ το κεντρικό κτίριο το έχουν κλείσει από παντού, δεν μπορεί να μπει μέσα. Για λόγους ασφαλείας δεν μπορεί να το έχουν κάνει αυτό, έτσι κατά την άποψή μου. Κάτι υπάρχει μέσα που δεν θέλει να φαίνεται. Έτσι δεν μπορεί να το δει κανένας. Δεν ξέρω, παιδιά, αν έχετε άλλη άποψη. Σίγουρα, έχει μυστήριο το κτίριο. Έχει πολλές παγίδες στο περιβάλλον που δεν το έχουν προσέξει να το κλείσουν. Γενικά η έκταση είναι χωρισμένη σε διάφορους τομείς, γιατί έχει πιο πρόσφατα κατασκευάσματα και πιο παλιά κτίρια. Και το βάρος είναι στα παλαιότερα κτίρια. Εκεί είναι σφραγισμένα ειδικά. Βέβαια δεν ξέρουμε αν τα σφραγισμένα μέρη του κτιρίου είναι και τα μέρη που παρουσιάστηκαν περισσότερες δραστηριότητες και να τα κλείσανε για αυτό το λόγο. Τι μπορεί να έχει μέσα δηλαδή? Να γίνονται κάποιες ανεξήγητες δραστηριότητες. Έτσι, όσο έχουν έρθει πάρα πολύ εδώ και τόσα χρόνια και ο καθένας έχει πει και μια ιστορία. Σίγουρα όπου υπάρχει ένας μύθος, μπορεί ένα μικρό ποσοστό να είναι και πραγματικότητα, έτσι, να έχει συμβεί κάτι. Το οποίο σε αυτούς που ανήκει αυτό το κτίριο να έρθουν και να το κλείσαν για να μην υπάρχουν αυτά τα φαινόμενα, να μην έρχεται κόσμος. Να αποτρέψουν τον κόσμο γενικά. Λέτε αυτό το κτίριο να κρύβει τίποτα?
Από το ευρεθέν που έχουμε στα χέρια μας, το βρήκαμε όσο προχωρούσαμε στο κτίριο, υπάρχει ένα βλήμα το 1940 περίπου. Έτσι. Σίγουρα από υλικά αντικείμενα δεν έχει ψαχτεί ποτέ και ίσως να εμφανίσει και άλλα αντικείμενα. Για παραφυσικά φαινόμενα, για ανεξήγητες δραστηριότητες δηλαδή, θα στήσουμε και μηχανήματα να διαπιστώσουμε αν όντως συμβαίνει κάτι ή όχι, είναι απλώς ένας μύθος. Νικήτα, εσένα η άποψή σου ποια είναι για αυτό το θέμα? Και εγώ πιστεύω ότι παρουσιάζει τη δραστηριότητα ιδιαίτερη ο χώρος εδώ γενικότερα. Θα ήθελα περισσότερο να αποκτήσουμε πρόσβαση για να δούμε τι γίνεται μέσα στα κτίρια που είναι τόσο έντονα σφραγισμένα, για να δούμε τι υπάρχει. Για το άλλο θέμα τώρα για τις παραφυσικές δραστηριότητες, θα στήσουμε μηχανήματα, εξοπλισμό και θα δούμε στην πορεία. Όπως έχουμε πει επανειλημμένως στις έρευνες μας, αν βγάλουμε τεχνικό εξοπλισμό, δεν μπορούμε να έχουμε κάποια άποψη. Περιμένουμε να το κάνουμε αυτό σε λίγο, αφού βρούμε μια είσοδο. Αλλά σίγουρα με τα ευρεθέντα που έχουμε στα χέρια μας αυτή τη στιγμή, μας μαρτυράει την ιστορία του κτηρίου και έχει πολύ τρομερό ενδιαφέρον για να δούμε τι μπορεί να βρούμε μέσα. Ναι, εγώ πιο πολύ στέκομαι σε αυτό παρά στο παραφυσικό αυτή τη στιγμή, που είναι η δραστηριότητά μας. Θα το δούμε αυτό βέβαια με τα μηχανήματα, τι θα πούμε. Πάμε να στήσουμε. Εδώ έχουμε ένα PC, το οποίο έχουμε μια συσκευή ενωμένη πάνω, το οποίο λαμβάνει όλα τα σήματα που υπάρχουν στην ατμόσφαιρα και μας κάνει μια κυματομορφή και μας λέει το τι είναι περίπου. Δηλαδή βλέπουμε όσο το κουνάμε και πιάνει κεραία σήματα, μας βγάζει κάποια νούμερα, έτσι, και κάποιες κυματομορφές. Τα οποία τι μας δείχνουν? Μας δείχνουν αν είναι σε τι ένταση είναι και τι κύματα είναι αυτά. Στο πλάι έχουμε διάφορα, αν είναι ηλεκτρικές ενέργειες, αν είναι μαγνητικά πεδία, οτιδήποτε σήμα υπάρχει, μας το αναλύει το τι είναι και σε τι ένταση είναι. Σε πολλές περιπτώσεις έχει ακουστεί ότι όταν γίνονται κάποιες περίεργες, ανεξήγητες εμφανίσεις, τα ηλεκτρικά κύματα είναι τεράστια. Δηλαδή τι νούμερο πιάνουμε? Ξεκινάμε πάνω από 30.000 και πάει. Καμιά φορά βλέπεις τώρα πάει 16.000, 20, 10, κάποιες φορές πιάνει κάποιες μεγάλες παρεμβολές. Αλλά δεν ξεπερνάει τις 30.000 ποτέ.